Λοιπόν, εσύ μεθοδεύεις σε ένα χωρισμό, όπως σου είπα, στο νούμερο 2. Η αλήθεια είναι ότι φοβάσαι. Δεν μπορώ να πω ότι δεν φοβάσαι. Φοβάσαι γιατί η δύναμη της συνήθειας είναι και αυτή, οκ, κατάλαβε, σοβαρή. Επίσης, φοβάσαι και τις αντιδράσεις αυτού του τύπου. Ναι, μπορεί να αντιδράσει λίγο περίεργα. Θέλω να ξεκολλήσει από αυτό, να πας να πάρεις συμβουλές από ειδικούς, ό,τι θες, μπάτσους, τα πάντα. Δικηγόρους, τα πάντα υπάρχουν πλέον για να συνεννοηθείς και να προστατευτείς, αν φοβάσαι σοβαρά πράγματα. Θα αποκτήσεις πάρα πολύ δύναμη, θέλω να σου πω. Δεν θέλω να φοβάσαι καθόλου. Έρχεται επιτέλους ηρεμία, θα σου έρθει πολύ μεγάλη μεταμόρφωση, θα γίνεις άλλη γυναίκα, από γλυκό ευγενικό κορίτσι θα μου γίνεις σεξι, σου είπα, ανεξάρτητη, δυναμική. Έχεις αποκτήσει πάρα πολύ δύναμη και θα σου βγει και πάρα πολύ απότομα. Σου λέω, έκανε ένα κλικ ο εγκέφαλός σου, κάει και η σκέψη σου κάποια στιγμή, σαν να τρελάθηκες τελείως και είπες αυτό πρέπει να τελειώσει, κάτι πρέπει να γίνει, δεν μπορώ άλλο αυτή τη συμπεριφορά. Εν τω μεταξύ ήταν σαν να σου φέρνει και μιζέρια, ρε παιδί μου, αυτός ο τύπος. Δηλαδή, τώρα ας πούμε μπορεί να έχεις και μία πρόταση από τη δουλειά ήδη ή να σου έρθει σε λίγο καιρό. Κάτι θα γίνει καλό. Φεύγεις λοιπόν, να ξέρεις, παίρνεις τα πάνω σου, φεύγεις από αυτή την ενέργεια, την απέσια. Με αυτόν τον άνθρωπο, τον περίεργο, με όλα αυτά τα κουσούρια που σου είπα και πας παρακάτω, ξεκινάς καινούργια πράγματα, θα ασχοληθείς με την ηρεμία σου, θα απαλλαγείς, θα μπεις στη διαδικασία να βρεις μόνο τον εαυτό σου, να ηρεμήσεις, να ξεκουραστείς από όλα αυτά. Αυτό σου χρειάζεται, θεραπεία και ξεκούραση. Είναι σαν να λες θέλω μια μέρα να μπω μέσα στο σπίτι μου, να γυρίσω το κλειδί μου, να μην με περιμένει κανείς, να ξεραθώ στον καναπέ με τα ρούχα και τα παπούτσια, να μην με νοιάζει τίποτα και να ξυπνήσω ό,τι ώρα γουστάρω, να φάω ό,τι γουστάρω και να μην έχω κανέναν πάνω από το κεφάλι μου. Αυτό ακριβώς θα κάνεις, θέλω να σου πω, θα πάει πάρα πολύ καλά, δεν θέλω να φοβάσαι καθόλου. Δεν βλέπω σχέση καινούργια και τέτοια και η αλήθεια είναι ότι το θεωρώ πάρα πολύ φυσιολογικό αυτό, γιατί δεν είσαι σε φάση να κάνεις σχέση. Όντως σου χρειάζεται η θεραπεία σου, όντως σου χρειάζεται να μείνεις αρκετό καιρό μόνη ή μόνος για να θεραπευτείς από όλη αυτή την παράνοια. Θα ασχοληθείς με τα επαγγελματικά σου, στα οποία θα έχεις πάρα πολύ επιτυχία, θα σου έρθουν πάρα πολλά χρήματα, θα σου έρχονται συνέχεια χρήματα, έξτρα, δώρα, τα πάντα ρε παιδί μου, λες και το σύμπαν κάπως ευχαριστεί που φρόντισες τον εαυτό σου. Θα ηρεμήσεις πάρα πολύ, φρόντισε να διαβάσεις τα βιβλία σου, να ακούσεις τις μουσικές σου, να δεις τις ταινίες σου, να δεις τους φίλους σου, να κάνεις πράγματα για την πάρτι σου, πήγαινε κάνε τα σπα σου, τα νύχια σου, τα μαλλιά σου. Ασχολήσου μόνο με τον εαυτό σου, αγάπησέ τον και βάλ τον πάνω από όλους και ξεκίνα από φέτος. Και όλο αυτό θα πάει πάρα πολύ καλά και όταν είναι η ώρα, ίσως κάνεις και μια σχέση που λογικά θα κάνεις κάποια στιγμή, αλλά δεν βγαίνει σε κοντινή σου ενέργεια, δεν είναι η ώρα να κάνεις τέτοια γενικώς σχέσεις κλπ. Αυτή τη στιγμή πρέπει να θεραπευτείς, τίποτα άλλο. Να φύγεις από αυτό το τοξικό το τέρας με τα πάρα πολλά κουσούρια και μυστικά, να ζήσεις τη μεταμόρφωσή σου, να ηρεμήσεις και να ξεκινήσεις να ελπίζεις πάλι, λέει, και να ονειρεύεσαι για τη ζωή σου. Αυτό είναι το θέμα. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη για σένα. Καταλαβαίνω ότι πέρασες πάρα πολύ δύσκολα από τα χαρτιά που βλέπω και ίσως υπάρχουν και ξέρεις, σημεία τα οποία δεν μπορούν να υποθούν, έτσι ακριβώς όπως τα διαισθάνομαι σε αυτό το άνοιγμα. Γι' αυτό θα σου έλεγα να πας όντως να φροντίσεις τον εαυτό σου και να μιλήσεις ίσως και με ειδικούς. Πρέπει να τον φροντίσεις πολύ βαθιά, γιατί τα τραύματα πρέπει να γιατρεύονται, όπως και ένα χτύπημα, ας πούμε, στον δρόμο ή ένα κόψιμο με ένα μαχαίρι, γιατί αλλιώς, όπως καταλαβαίνεις, δεν θα κυλήσει καλά η ζωή και θα τα πληρώσει και ο επόμενος άνθρωπος και αυτό δεν είναι σωστό. Ούτε εσύ θα μπορείς φυσικά να χαρείς και να ευχαριστηθείς τίποτα. Οπότε φρόντισε να γιατρέψεις τον εαυτό σου, να τον αγαπήσεις και όταν είναι η ώρα να κάνεις κάτι άλλο θα το κάνεις. Μη φοβάσαι για αυτόν τον άνθρωπο ότι εκβιασμούς συναισθηματικούς ή μη, καταλαβαίνεις τι λέω, όσες, και να περάσεις, δεν κινδυνεύεις από κάτι, απλά φρόντισε να είσαι καλυμμένη νομικά και να του κοπανάς και κάποια συγκεκριμένα και ίσως να χρειαστεί να του μιλήσει και κάποιος και μην αγχώνεσαι, μια χαρά θα φοβηθεί γιατί είναι θρασίδηλος. Λοιπόν, θα σου ευχηθώ τα καλύτερα, θα σου ευχηθώ λοιπόν να πάνε όλα τέλεια όπως τα βλέπω, να είσαι καλά, να μου γράψεις τα σχόλια εάν σας έπιασαν τα ανοίγματα.
να μου γράψετε όλοι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μην ξεχνάτε να κάνετε μια εγγραφή σε αυτό το κανάλι, να πατάτε το καμπανάκι, να σας έρχονται ενημερώσεις και επίσης μην ξεχνάτε ότι εμένα θα με βρείτε στο 690-781-42 για τα προσωπικά σας, μόνο με γραπτό μήνυμα παρακαλώ. Σας ευχαριστώ. Όχι, δεν σας ευχαριστώ. Τι λέω. Ξέχασα τα ζώδια, παιδιά. Δεν πάει καλά σήμερα. Όχι, όχι, δεν πάει. Ο ανάδρομος νομίζω ότι με πηγαίνει... Δεν ξέρω. Καλέ, ξέχασα τα ζώδια. Μη φύγετε. Ναι. Ξέχασα τα ζώδια. Τα σκυλιά γαυγίζουν, το βίντεο κόβεται. Εγώ ξεχνάω τα ζώδια. Δεν ξέρω τι έχει παιχτεί. Ξέρω, δεν σας άρεσε το βίντεο στο μικρό κανάλι, αλλά δεν με απασχολεί οι κουκλίτσες μου. Λοιπόν, εγώ καιρός. Ταύρος. Κρυός πάλι. Τι γίνεται. Το πάρω, αυτό θέλει να βγει. Ιχθύς. Ό,τι να είναι, παιδιά. Λέων. Τοξότης και θα σας βγάλω κι άλλο ένα μπόνους γιατί βγήκανε κάποια ίδια. Και Παρθένος. Οκ, τώρα θα το κλείσω, τώρα να κάνετε εγγραφή, τώρα να μην ξεχνάτε τα προσωπικά σας. Σας ευχαριστώ, συγγνώμη για την ταλαιπωρία, αλλά δεν ήθελα να κόψω την έμπνευσή μου και να το κάνω όλο από την αρχή. Σας αγαπώ και θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Φιλιά πολλά.